white boy, A&D the S-boy, Athens Giants, the Saloniki. They come around, but they never come close to. I know you like the way I'm freaking it. Because I'm number one, competition is none. They come around, but they never come close to. Because I'm number one, competition is none. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Πέφτω πάνω τους, στρέφω την πένα μου κατά πάνω τους. Όλα τα αλάνια μου είναι γύρω από τα λάνια τους. Δεν έχω ανάγκη τα συμβολέα τους και τα φράγκα τους. Γάμα τους, κάτι μου ρίξε μια βότα πάνω τους. Για τους εμσίδες και τις κλίκες που την είδαν δίβες. Για τις ξεφύλες, αρεμπίλες, ερωτήλες, σκύλες. Φέρνουμε μήλες με τοπίλες που πατάν φαμίλιες. Για όσους νομίζουν πως μετράν μπροστά στους ραμπορίλες. Κάντε στην πάντα, τα πέντε θόρυκτα κάνουν κουμάτα. Βουλώνουν τα στόματα όπως πάντα. Φαινόμενο, φλεγόμενο, απόλυτο και πόβινο που πάντα βάζει στο ράφι κάθε δίθεν μάγκα. Βαρέθηκα τυπάδες που πουλάνε τουπέ. Με τις μπαντάνες, τις πουτάνες και τα ψεύτο εφέ. Εγώ τους βλέπω, δεν με βλέπουν γιατί έχω φημέ. Όπως το κάνουμε εμείς δεν θα το κάνουν ποτέ. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Έχουν βάλει να μας τρελάνουν, τίποτα δεν γράφουν, τίποτα δεν χώνουν. Πες μου τι στο διάλο παριστάνουν. Ασχετοί, πότε γίναν όλοι ραψοδοί. Πως την έχουν δει, gonna be, ό,τι βλέπουν στην TV. Γάμα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Κλείστε τους τα μικρόφωνα να μην ακούω τα χάλια τους μας πρίζουν. Μ' αρέσει που τη βλέπουνε και ακόμα ελπίζουν. Μέχρι εκεί μπροστά στους Giants όλοι γονατίζουν. Σόνια σπρώχνουνε τη βάση μπροστά τόσα χρόνια. Εσείς τι κατεβάζετε τα παντελόνια. Νούμερο ένα πιόνια, νούμερο ένα γλύφτες στα σαλόνια. Τι να πείτε για τους γίγαντες κατογαμιόλια. Ποιος κρατάει τη φάση ζωντανή, μάγκα εσύ, μάγκα πως. Δεν νομίζω μάγκα πίτσα τρως συνεχώς. Προφανώς είμαι αλλιώς, είμαι εχθρός. Είμαι αυτός στα χέρια μα δεν είμαι στην κλίκα σου αρεστός. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Ποιος είπε τι, ποιος αμφισβητεί, ποιος μπερδέψε το hip hop με pop και R&B. Ποιος το παίζει G, ποιος απαιτεί σεβασμό. Δεν δίνουν παλμό, δεν κλάνουν μία, δεν έχουν κοινό, δεν έχουν τύχη. Απέναντί μας τα βρήκανε σκούρα. MC's όλο λόγια του πεπόζα και φιγούρα. Μαστούρα, σαν να την πίνεις μέσα σε πουρα. Κουπλέ φωτιά από την πρώτη τζούρα και μετά θολούρα. Μετά από αυτό αυτόματα κλείνουνε στόματα. Δίθεν αλάνια φόρεσαν φουσάνια, δώσαν δικαιώματα. Φρουφρού και αρώματα, τι, αυτό δεν το έχεις εσύ. G-boys κατά πάνω τους με τοπική γη. Ραπές την είδαν gangsters, ραπές την είδαν άντρες. Ρε μάγκες, ελάτε κλάστε μας δυο μάντρες. Συνεχίστε να μιλάτε, πείτε κι άλλα για πάρτι μας. Και να έχει πίσω μας τα θα κοιτάτε την πλάτη μας. Κατά πάνω τους, πάνω στη μάπα τους. Χώνουμε raps που δεν χώνουνε στον ύπνο τους. Ακού τον ήχο μας, ακού τον ήχο τους. Δίλοι MC's που φοβούνται και τον ίσκιο τους. Giants επάνω τους, κατά πάνω τους. Έχουν ματάκες που θα θέλανε για τάκες τους. Έχουμε στυλς και flows που είναι πειρασμός. Για αδερφές που δεν γνωρίζουν τι είναι ανδρισμός. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Κατά πάνω τους, με σήμαπα τους, πέντε μισείς κάνε πατάνε πάνω τους. Πατά τους γάμα τους, κατά πάνω τους, πέντε μισείς και ένα κρού από πάνω τους. Δεν το πιστεύανε στις γειτονιές, μόνο το λέγανε. Τα ακούγανε, μα τα αποφεύγανε γιατί ζηλεύανε. Το μίσησαν κι άλλοι από φόβο το κυνήγησαν. Στο τέλος κάτω από τα πόδια μας μαγκά μου σίγησαν. Yo, σήκω πάνω ρε μπρο, έλα να δούμε τι διαφορές έχουμε εμείς οι δυο. Μάγκα με πιάνεις, ποτέ δεν ζήλεψα αυτά που κάνεις. Ό,τι κάνεις το κάνεις γιατί θέλεις φράγκα να βγάλεις. Γάμα το